κυρία Πατεώνα. Κύριε, δούλωσα. Μου κάνετε μεγάλη τιμή. Κάνεις άσχημα αστεία. Α, θα σου δείξω εγώ. Κύριε! Ακουτάμε, γιατί με κρατάς, σε παρακαλώ. Κύριε! Συγχώρεσέ το! Άφησέ με να ξεφυμάνω τη φούρκα μου. Μόρφα της φιλίας μας λένε να μην τον πειράξεις. Κύριε, τι σας έκανα! Τι μου έκανες, προδό! Σιγά λοιπόν! Όχι, φτάνει, Θέλω να μου λέγεις ο ίδιος αμέσως την ατιμία που μου έκαμε. Ναι, βαγαπόδι. Ξέρετε τι κάνει τις καράσεις μου, τα πάνε πριν λίγη ώρα. Εσύ, δεν θα πίστευες πως θα μου φανερώνανε το μυστικό. Θέλω πως να ακούσω την ομολογία από το δικό σου στόμα. Αλλιώς, θα σε τρυπήσω πέρα για πέρα με αυτό το σπαθί. Κύριε, σας βαστούσε η καρδιά σας. Μίλα λοιπόν. Σας έκανα τίποτα, κύριε. Ναι, βαγαπόδι. Η συνείδηση σου δεν σου λέει πως αυτό που μου έκαμες είναι σπουδαίο. Σας βεβαιώνω ότι δεν το ξέρω. Δεν το ξέρεις, ρε! Καλά, κύριε. Αφού το θέλετε, σας ομολογώ πως ήπια με τους φίλους μου εκείνο το βαρελάκι με το σπανιόλικο κρασί που σας στείλανε τώρα προ λίγες μέρες. Και πως εγώ έκανα μια χαραγματιά στο βαρέλι και έχισα νερό χάμ για να πιστέψετε πως χύθηκε το κρασί. Άστε εσύ σου να κρύε, που μου πιες ωραίο με το σπανιόλικο και έγινες αιτία να πω τόσα λόγια στην υπηρέτρια γιατί νόμιζα πως ήταν εκείνη που μου έπαιξε αυτό το παιχνίδι. Ναι, κύριε, σας ζητώ συγγνώμη. Χαίρομαι πολύ που μαθαίνω αυτό το πράγμα. Μα δεν πρόκειται τώρα για αυτή την υπόθεση. Δεν πρόκειται γι' αυτό. Όχι. Είναι κάποια άλλη υπόθεση που με ενδιαφέρει περισσότερο και θέλω να μου την πεις. Κύριε, δεν θυμάμαι να κάνω άλλο τίποτα. Δεν σας λείπω να μιλήσεις. Ναι, κύριε, είναι αλήθεια πως με στείλατε. Πάνε τώρα 3 εβδομάδες να πάω ένα μικρό ορολόγι στην νεαρή Αιγυπτία που αγαπάτε. Γύρισα πίσω στο σπίτι με τα ρούχα καταλασπωμένα, το πρόσωπο καταματωμένο και σας είπα πως με πιάσανε, με σπάσανε στο ξύλο και μου το πήρανε το ρολόι. Εγώ το πήρα, κύριε. Εσύ λοιπόν πήρες το ρολόγι. Ναι, κύριε, για να βλέπω τι ώρα είναι. Α, εδώ πέρα μαθαίνω πολύ ωραία πράγματα. Έχω έναν υπηρέτη πιστό στα αλήθεια. Αλλά δεν είναι ούτε αυτό που θέλω να μου πεις. Δεν είναι αυτό. Όχι, άτιμε. Είναι κάτι άλλο ακόμα που θέλω να μου το ομολογήσεις. Μίλα γρήγορα, βιάζομαι. Κύριε, αυτά είναι όλα όσα έκανα. Αυτά είναι όλα. Καλά, κύριε. Θυμόσαστε εκείνο το φάντασμα το 6 μήνες. Σας έδωσε τόσο ξύλο μια νύχτα και κοντέψατε να τσακιστείτε μέσα σε ένα υπόγειο που πέσατε από την τρεχάνα σας. Λοιπόν. Εγώ ήμουνα, κύριε, το φάντασμα. Προδότη, εσύ είσαι το φάντασμα. Ναι, κύριε, μόνο και μόνο για να σας φοβερίξω και να σας κόψω την όρεξη που είχατε να μας κάνετε να τριγυρνάμε κάθε νύχτα όπως συνηθίζατε. Όσα έμαθα τώρα, μεταφυστώ δεν πρέπει και όπου πρέπει. Αλλά θέλω να φτάσω στο προκείμενο και να μου ομολογήσει τι είπε στον πατέρα μου. Στον πατέρα σας. Ναι, κατεργαρή, στον πατέρα μου. Ούτε καν τον είδα από τότε που γύρισε. Δεν τον είδες. Όχι, κύριε. Αλήθεια. Αλήθεια. Αυτό μπορεί να σας το πει και ο ίδιος. Με όλα τα αυτά, εγώ τα άκουσα από το στόμα του. Με συγχωρείτε, αλλά δεν είπε την αλήθεια. Κύριε, σας φέρνω μια δυσάρεστη είδηση για την αγάπη σας. Πώς? Οι γύφτοι είναι έτοιμοι να απαγάγουν τη ζερπινέτα σας. Και εκείνη με δάκρυα στα μάτια μου είπε να έρθω γρήγορα να σας πω πως αν μέσα σε 2 ώρες δεν τους στείλετε τα χρήματα που σας ζητήσανε για δάκρυα, θα τη χάσετε για πάντα. Μέσα σε 2 ώρες. Μέσα σε 2 ώρες. Αγαπητέ μου Σκαμπέλ, σου ζητώ με δάκρυα να με βοηθήσεις. Α, αγαπητέ μου Σκαπέ, είμαι αγαπητός Σκαπέ αυτή την ώρα που με έχει ανάγκη. Έλα, σου συγχωρώ σαν μου είπες προτύτερα και ακόμη χειρότερα αν μου κάμες. Όχι, όχι, μη με συγχωρείτε διόλου. Τρυπήσετε με πέρα ως μέρα με το σπαθί σας. Θα ήμουν ευτυχής να με σκοτώσετε. Όχι, σε εξορκίζω. Καλύτερα να μου δώσεις τη ζωή της υπηρετώντας τον έρωτά μου. Καθόλου, καθόλου. Θα κάνετε καλύτερα να με σκοτώσετε. Που είσαι πολυτιμότατος και σε παρακαλώ να μεταχειριστείς για μένα αυτή τη θαυμάσια ιδιοφυΐα σου με την οποία τα βάζεις πέρα στο κάθε τι. Όχι, σκοτώστε με σας λέω. Α, σε παρακαλώ, μην τα σκέφτεσαι πια όλα αυτά.
Κοίταξε να μου δώσεις τη βοήθεια που σου ζητάω. Σκαπέν, πρέπει να κάνεις κάτι για αυτόν. Να κάνω κάτι ύστερα από μια τέτοια ταπείνωση. Συγξορκίζω να ξεχάσεις ότι παραφέρθηκα και να με βοηθήσεις. Και εγώ σε παρακαλώ μαζί του. Αυτή την προσβολή την έχω εδώ απάνω στην καρδιά μου. Πρέπει να ξεχάσεις τη δυσαρέσκειά σου. Θέλεις, Σκαπέν, να με καταλήψεις στη σκληρή αυτή δοκιμασία που βρίσκεται ο έρωτάς μου. Να ακούς εκεί, να με ρεζιλεύσει κατά αυτόν τον τρόπο στα καλά καθούμενα. Εγώ άδικο, το ομολογώ. Να με πει μπαγαπότη, λοποδίτη, προδότη, άτιμο. Μετανοώ με όλη μου την καρδιά. Να θέλει να με τρυπήσει πέρα ως πέρα με το σπαθί του. Σου ζητώ συγγνώμη με όλη μου την καρδιά. Θα πρέπει να πέσω στα γόνατά σου. Να, με βλέπεις, Σκαπέν, και να σε ξορκίσω ακόμα μια φορά. Μη με καταλήψεις. Μα την πίστη μου, Σκαπέν, πρέπει να υποχωρήσεις. Σηκωθείτε. Άλλη φορά να μην είσαστε τόσο βιαστικός. Μου υπόσχεσαι ότι θα εργαστείς για μένα. Α σκεφτούμε. Μα ξέρεις, πρέπει να κάνουμε γρήγορα. Μη στεναχωριέστε. Πόσα σας χρειάζονται? 500 σκούτα. Και σε εσάς? 200 κατάλληλα. Αυτά τα λεφτά θα τα πάρω από τους πατεράδες σας. Όσον αφορά το δικό σας, την έχουμε βρει κιόλας στη φάμπρικα. Όσο πάλι για το δικό σας. Αν και είναι φιλάργυρος μέχρι εκεί που δεν παίρνει, χρειάζεται ακόμα πιο λίγη καματοσύνη. Γιατί ξέρετε πως όσο για εξυπνάδα, δόξα σε ο Θεός, δεν έχει και μεγάλη προμήθεια. Το λογαριάζω για έναν άνθρωπο που μπορεί να το κάνει κανείς να πιστέψει ό,τι θέλει. Αυτό σας προσβάλλει διόλου. Μεταξύ σε εσάς και σε εκείνον δεν υπάρχει καμιά υποψία πως μοιάζετε. Και ξέρετε καλά τι γνώμη έχει όλος ο κόσμος, ο οποίος πιστεύει πως είναι πατέρας σας, μονάχα για τον τύπο. Μη παραφέρεσαι, Σκαπέν. Καλά, καλά, τα έχω υπόψη με αυτά, αστιανεστε. Μα βλέπω και έρχεται ο πατέρας του Οκτάβιου. Με αυτόν και με παρουσιάζετε. Φευγάτε κι οι δυο σας. Εσείς ειδοποιήστε το σύμβεστο. Να έρθει γρήγορα να παίξει τον ρόλο του. Νάτος έρχεται ξεπισώτας. Ακούσε την άντρεξη τέτοια κακή ανατροφή και τόσο μηδαμινή εκτίμηση σε μένα. Και πάει να με πεφτεί κατά αυτόν τον τρόπο. Ανεώτης άγγελη. Κύριε, διατάξτε, δούλο σας. Καλημέρα, Σκαπέν. Σκέφτεστε την υπόθεση του γιου σας? Ομολογώ ότι με στενοχώρησε. Κύριε, η ζωή έχει τις απογοητεύσεις της. Καλό είναι να στέκεται κανένας, πάντοτε έτοιμος. Άκουσα να λένε προκαιρού κάποιο αρχαίο ρητό που το θυμάμαι πάντα. Τι? Ότι και λίγο διάστημα να λείψει ο πατέρας από το σπίτι, είναι υποχρεωμένος να βάζει με το νου του όλα τα δυσάρεστα που μπορεί να βρει στην επιστροφή του. Να φαντάζεται το σπίτι του καμένο, τα λεφτά του κλεμμένα, τη γυναίκα του πεθαμένη, το γιο του σακατεμένο, την κόρη του ξεμιανισμένη. Και αν λέει ότι δεν του συνέβη τίποτα από όλα αυτά, να δοξάζει το Θεό. Εγώ τουλάχιστον έχω ακολουθήσει πάντοτε αυτό το μάθημα κατά την ταπεινή μου φιλοσοφία. Και δεν γυρίζω ποτέ πίσω στο σπίτι μου, χωρίς να είμαι έτοιμος να αντικρίσω τα αφεντικά μου θυμωμένα και να αντιμετωπίσω παρατηρήσεις, βρισιές, κλωτσιές στο τοπίσιο, μπαστούνιες, καρδιές. Και όταν δω πως δεν μου συνέβη τίποτα από αυτά, ευχαριστώ την καλή μου τύχη. Να και να βρεθεί όλοι που κουμπάουσανε, που μπορεί να μας βοηθήσει να βρούμε τους γονείς της. Πού εμένα! Αλίμονο! Αυτό το βραχιόλι μαρτυρεί ότι είναι η κόρη μου. Που την έχασα στην ηλικία που λέτε. Η κόρη σας! Ναι, αυτή είναι. Τα χαρακτηριστικά της μου το βεβαιώνουν. Ω Θεέ μου, τι παράξενες περιπέτειες. Κύριοι, έγινε ένα απίστευτο δυστύχημα. Ο κακόμοιρος ο Σκαπέν. Τώρα αυτός είναι ένας παγαπότης που θέλει κρέμασμα. Αλίμονο, κύριε. Δεν θα λάβετε τον κόπο να τον κρεμάσετε. Εκεί που περνούσε κάτω από ένα κτίριο, έπεσε στο κεφάλι του ένα σφυρί από εκείνα που πελεκάνε τις πέτρες. Του σπάσε το κόκαλο και φάνηκε το μυαλό του. Τώρα πεθαίνει και παρεκάλεσε να τον φέρουν εδώ να σας μιλήσει.
πεθάνω. Δεν θέλησα να πεθάνω, χωρίς πρώτα να έρθω να ζητήσω συγγνώμη από όσους μπορεί να έχω βλάψει. Ναι, κύριε, πριν αφήσει την τελευταία του πνοή, σας εξορκίζει με όλη του την ψυχή να του συγχωρέσετε ό,τι κι αν σας έκανε και προπάντων ο κύριος Αργάντος και ο κύριος Ζερόντος. Εγώ σε συγχωρώ. Αναπαύσουμε μυρί. Εσάς, κύριε, σε βλάψα περισσότερο με τις μακουριές. Μη μιλάς περισσότερο. Σε συγχωρώ κι εγώ. Ήτανε με παραφροσύνη εκ μέρους του εκείνες οι μαγκουριές. Ας τα αφήσουμε τώρα αυτά. Αχ, κύριε, τώρα που πεθαίνω, αισθάνομαι μια απερίγραπτη λύπη για εκείνες τις μακουριές. Αχ, Θεούλη μου, σώπα. Εκείνες οι απέφερες μακουριές. Σώπα σου λέω, τα ξέχασα όλα. Αχ, τι καλοσύνη. Άραγε, κύριε, με την καρδιά σας με συγχωρείτε για εκείνες τις μακουριές. Αχ, ναι, σου λέω. Ας μην μιλάμε πια γι' αυτό. Σε συγχωρώ για όλα. Τελείωσε. Αισθάνεται πολύ καλύτερα τώρα που προφέρατε αυτό το λόγο. Ναι. Αλλά σε συγχωρώ υπό τον όρο να πεθάνω. Πώς είπατε, κύριε? Παίρνω πίσω το λόγο μου αν την γλιτώσεις. Πάλι τον πιάνουνε ζαλάδες και λίγο θυμιές. Κύριε Ζερόντε, εν ονόματι της χαράς μας πρέπει να τον συγχωρήσετε άλλη φορά.